Σήμερα σας ταξιδεύω στο μυθικό νησί του Οδυσσέα. Προορισμός μας, ένα από τα ομορφότερα χωριά της Ιθάκης, το γραφικό Κιόνι. Το ταξίδι μας ξεκινάει από τους 3 υπέροχους μήλους που βρίσκονται στην είσοδο του κόλπου. Οι 3 μήλοι είναι σήμα κατατεθέν της περιοχής. Ξεκινάμε από τους μήλους και κατευθυνόμαστε για το χωριό. Θα χρειαστούμε περίπου 20 λεπτά για να φτάσουμε. Καθώς πλησιάζουμε, αντικρίζουμε το διατηρηταίο παραδοσιακό οικισμό με την εντυπωσιακή αρχιτεκτονική και τα υπέροχα χρώματα. Το Κιόνι είναι σκαρφαλωμένο αμφιθεατρικά σε μια καταπράσινη πλαγιά που κατεβαίνει στη θάλασσα. Αφιερώστε λίγο χρόνο και περπατήστε στα υπέροχα δρομάκια, καθώς και στο γραφικό λιμάνι. Το καλοκαίρι κατακλείζεται από μικρά και μεγάλα σκάφη. Έτσι, αν είστε σκαφάτι, μην αργήσετε να μπείτε στο λιμάνι, γιατί δύσκολα θα βρείτε θέση. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και βέβαια μπορείτε να με βρείτε και στα social media. Το Κιόνι είναι υπέροχο, είναι γραφικό και αν το επισκεφτείς, σίγουρα θα το ερωτευτείς.